Δεν πέρασε ούτε μια μέρα χωρίς να τον σκεφτώ. Ούτε μια ώρα χωρίς την εικόνα του. Τα μικρά του χεράκια να παίζουν με το στρίφωμα της κουβέρτας. Τα ματάκια του. Το χαμόγελο. Τι θέλεις, Γεωργία, μετά από τόσα χρόνια? Θέλω να δω το γιο μου. Τρία, δύο, ένα, πάμε! Θέλω να ξέρεις ότι αγοράζω στο εξής. Θα είμαι εγώ για σένα και εσύ για μένα.